Γεια σας παιδιά, νέο βίντεο με τον Αστρόλογο εδώ και σήμερα πάμε να παίξουμε Jungle Jazz. Πριν παίξουμε, άμα αυτό το παιχνίδι περάσει πείτε μου και εσείς τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω. Πάμε. Ωραίος. Δεν πέρασα ρε! Ναι ρε την πέρασα. Ναι ρε την πέρασα. Λοιπόν αυτό ήταν παιδιά το βίντεο. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε. Subscribe. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Bye.